Πίσω μας βρίσκεται η υψηλότερη αλπική λίμνη σε ολόκληρο τον κόσμο που είναι προσβάσιμη από τον άνθρωπο. Αλλά προτού φτάσουμε εκεί, πετάξαμε 16 ολόκληρες ώρες μέχρι το αεροδρόμιο του Κατμαντού. Μετά από ένα πραγματικά γεμάτο day tour στην πόλη, ξεκινήσαμε την επόμενη μέρα για τα βουνά. Πιο συγκεκριμένα για την περιοχή της Αναπούρνα και το γραφικό χωριό Τσάμε, όπου σχεδιάζαμε να περάσουμε τη νύχτα πριν ξεκινήσει το διπορικό μας. Από το Τσάμε ξεκινήσαμε να απορριβόμαστε για περίπου 13 χιλιόμετρα μέχρι το χωριό του Upper Pisang, ενώ καθ' όλη τη διαδρομή ήμασταν περιτριγυρισμένοι από καταράκτες. Το επόμενο πρωί πορευτήκαμε για 20 χιλιόμετρα μέχρι εξαντλήσεως ως το χωριό του Μανάγκ, όπου κάναμε μία μέρα ξεκούρασης προκειμένου να εγκληματιστούμε στο υψόμετρο της περιοχής. Αναζωογονημένοι, συνεχίσαμε προς τη Σρεϊχάρχα, διανύοντας 9 χιλιόμετρα μέσα από μονοπάτια με κατολιστήσεις, και μετά πήραμε το δρόμο μας για το base camp της Τιλίτσο. Πριν καν χαράξει το επόμενο πρωί, ξεκινήσαμε με τον φακό στο κεφάλι, πεζοπορώντας προς τη θηλυκή λίμνη Τιλίτσο, την υψηλότερη προσβάσιμη παγετώδη λίμνη σε ολόκληρο τον κόσμο.